Τελικά η ντομάτα είναι φρούτο ή λαχανικό? Δεν θα δώσω άμεση απάντηση, αλλά θα δώσω κάποια στοιχεία και θέλω κάτω στα σχόλια να μου πείτε εσείς την άποψή σας. Συνήθως χωρίζουμε τα φυτά σε κατηγορίες σύμφωνα με τα βοτανολογικά χαρακτηριστικά τους ή το πώς καλλιεργούνται. Αυτό γίνεται για καλύτερη κατανόηση, δηλαδή να μπορούμε να συνεννοούμαστε μεταξύ μας. Τι είναι όμως ο όρος φρούτο και τι είναι όμως ο όρος λαχανικό? Ο όρος φρούτο στα ελληνικά προέρχεται από την γνωστή σε όλους αγγλική λέξη που σημαίνει καρπός. Οπότε ως καρπός ή ως φρούτο ορίζεται η ορίμαση της οοθήκης ενός άνθους. Με απλά λόγια είναι το προϊόν που τρώμε, το οποίο προέρχεται από λουλούδι. Ενώ τι θα ορίσουμε ως λαχανικό? Είναι το εδόδημο μέρος ενός φυτού, το οποίο δεν προέρχεται από λουλούδι. Με άλλα λόγια, είναι τα φυτικά μέρη του φυτού που μπορούμε να φάμε, τα οποία όμως δεν προέρχονται από λουλούδι. Οπότε, στην τελική, τι είναι όλα αυτά τα γνωστά σε εμάς λαχανικά, πιπεριές, ντομάτες, μελιτζάνες? Μήπως τελικά ισχύει κάτι διαφορετικό από αυτό που ξέρουμε εμείς? Και τι ισχύει για το αμπέλι? Αφού τα σταφύλια προέρχονται από λουλούδια, είναι καρποί, δηλαδή φρούτα. Όμως τα φύλλα, ως γνωστόν, τρώγονται και τα φύλλα από το αμπέλι. Οπότε θεωρητικά μπορεί να είναι και αυτά λαχανικά. Ολόκληρο όμως το φυτό της αμπέλου, πού θα το κατατάξουμε? Ή μήπως τελικά τα φρούτα και τα λαχανικά είναι μια κατηγορία πολύ αυθαίρετη και πολύ γενική για να μπορέσουμε να κατατάξουμε τα φυτά μας? Και τελικά η ντομάτα τι είναι? Όπως ξέρουμε όλοι, είναι συγγενής με την πατάτα, η οποία, όπως γνωρίζουμε όλοι, είναι λαχανικό. Πώς γίνεται λοιπόν να είναι φρούτο η ντομάτα? Θα χαρώ να δω τα σχόλιά σας και να το συζητήσουμε παρέα. Κανένα φόρο να βλέπεις περισσότερα τέτοια περίεργα βιντεάκια ή στείλ' το σε έναν φίλο σου.